συζήτηση. Πράγματι, κλήθηκα αρκετά νωρίς από τον κύριο Μουράτογλου, ώστε να συντάξουμε προϋπολογισμό. Η αλήθεια είναι ότι λόγω των ιδιαίτερων συνθηκών που υπήρχαν αυτή τη χρονιά με τον τερματισμό της λειτουργίας των κυροθελών επιχειρήσεων, θεωρήσαμε ότι δεν υπήρχε λόγος να μπούμε σε μια διαδικασία να φτιάξουμε προϋπολογισμό από την αρχή, γιατί νομίζουμε ότι θα βάζαμε πολύ περισσότερη δουλειά στην υπηρεσία μας. Άρα λοιπόν είχα ενημερώσει, νομίζω λίγο πριν από το Δεκέμβριο, ότι προχωρήσει στον προϋπολογισμό, έτσι κι αλλιώς ο νόμος δίνει τη δυνατότητα με τις αναμορφώσεις να περάσουμε το δικό μας πολιτικό στίγμα. Πράγματι, ετοιμάζεται ο προϋπολογισμός. Όσον αφορά το χρονικό διάστημα, θα πω ότι αν είχε ολοκληρωθεί ακριβώς πριν από το νέο έτος, θα ήταν τα πράγματα λίγο καλύτερα. Τώρα, αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε ένα προϋπολογισμό στα χέρια μας, αλλά θα υπάρξει μια πολύ μικρή καθυστέρηση στις ενέργειές μας μέχρι να ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία. Σε κάθε περίπτωση, όλα γίνανε σε συνεργασία και ζητάω και εγώ τη στήριξη του